Όλοι έχουμε βρεθεί εκεί. Αποφασίζουμε να αλλάξουμε μια συνήθεια, να τρώμε πιο υγιεινά, να γυμναζόμαστε περισσότερο και λίγο καιρό μετά βρισκόμαστε πάλι στο σημείο 0. Είναι απογοητευτικό, έτσι δεν είναι? Τι θα λέγατε όμως αν υπήρχε ένα επιστημονικό σχέδιο, ένα αποδεδειγμένο πλαίσιο που χρησιμοποιούν οι ειδικοί για να σχεδιάσουν την αλλαγή που πετυχαίνει? Λοιπόν, ακριβώς αυτό το σχέδιο θα το ξεδιπλώσουμε σήμερα. Αυτή η ερώτηση είναι πραγματικά η καρδιά όλων. Γιατί, ας το σκεφτούμε, πριν προσπαθήσουμε να φτιάξουμε κάτι, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε πώς λειτουργεί. Το να κατανοήσουμε τη συμπεριφορά δεν είναι απλώς το πρώτο βήμα. Είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο χτίζονται τα πάντα. Χωρίς αυτό, απλώς μαντεύουμε. Ορίστε λοιπόν η πορεία μας, θα ακολουθήσουμε 4 βασικά στάδια. Πρώτον, θα ξεκινήσουμε με το γιατί. Δεύτερον, θα κάνουμε διάγνωση του προβλήματος με ένα πολύ δυνατό εργαλείο. Τρίτον, θα διαλέξουμε τα κατάλληλα εργαλεία από την εργαλειοθήκη μας. Και τέλος, θα δούμε πώς θα συνθέτουμε όλα αυτά σε ένα ολοκληρωμένο λειτουργικό σχέδιο. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο μέρος του σχεδίου μας. Πριν αρχίσουμε να χτίζουμε την οποιαδήποτε λύση, πρέπει να καταλάβουμε το τοπίο, να χαρτογραφήσουμε το έδαφος και να καταλάβουμε σε βάθος το πρόβλημα που θέλουμε να λύσουμε. Η ανάλυση αναγκών είναι ουσιαστικά η φάση της έρευνας. Εδώ κάνουμε τους detective. Εξετάζουμε ποιες συμπεριφορές ακριβώς δημιουργούν το πρόβλημα, ποιοι άνθρωποι επηρεάζονται και ποιοι παράγοντες στο περιβάλλον συντηρούν αυτή την κατάσταση. Για παράδειγμα, το ερώτημα «Γιατί οι φοιτητές μένουν καθιστοί για ώρες όταν διαβάζουν?» Η απάντηση δεν είναι απλή. Απαιτεί να μπούμε μέσα στον κόσμο τους. Ωραία, έχουμε καταλάβει το τοπίο. Τώρα χρειαζόμαστε ένα διαγνωστικό εργαλείο, κάτι σαν ιατρικό μηχάνημα, για να βρούμε την αιτία του προβλήματος. Εδώ ακριβώς μπαίνει στο παιχνίδι το μοντέλο COM-B. Είναι ένας πανίσχυρος φακός που μας βοηθά να εστιάσουμε σε αυτό που πραγματικά εμποδίζει την αλλαγή. Το C στο COM-B σημαίνει ικανότητα ή αλλιώς capability. Η ερώτηση εδώ είναι πολύ απλή. Μπορεί το άτομο να κάνει αυτό που του ζητάμε? Έχει τις γνώσεις, τις δεξιότητες, τη σωματική αντοχή? Για παράδειγμα, ξέρει κάποιος πώς να μαγειρέψει ένα υγιεινό γεύμα από το 0? Αν η απάντηση είναι όχι, τότε έχουμε βρει ένα εμπόδιο στην ικανότητα. Το O είναι η ευκαιρία, η opportunity. Εδώ μετατοπίζουμε την προσοχή μας από το άτομο στον κόσμο γύρω του. Το περιβάλλον, το φυσικό και το κοινωνικό, βοηθάει ή εμποδίζει? Υπάρχει ο χρόνος, η οικονομική πόρη, η κοινωνική αποδοχή? Ένα γυμναστήριο που είναι πανάκριβο ή στην άλλη άκρη της πόλης μειώνει δραματικά την ευκαιρία για άσκηση. Και τέλος το M, το κίνητρο, η motivation. Αυτή είναι η εσωτερική φλόγα, η όρεξη για δράση. Περιλαμβάνει όλα όσα μας οθούν να κάνουμε κάτι αντί για κάτι άλλο. Και δεν μιλάμε μόνο για τις συνειδητές λογικές αποφάσεις μας, αλλά και για τις αυτόματες, σχεδόν ενστικτώδεις αντιδράσεις και συνήθειές μας. Κοιτάξτε τώρα το διάγραμμα. Το πραγματικά συναρπαστικό εδώ είναι ότι αυτά τα 3 στοιχεία δεν είναι ανεξάρτητα. Αλληλεπιδρούν συνέχεια. Η ευκαιρία μπορεί να αυξήσει το κίνητρο. Η βελτίωση της ικανότητας μπορεί να δημιουργήσει νέες ευκαιρίες. Για να συμβεί μια συμπεριφορά, πρέπει και τα 3 αυτά γρανάζια, ικανότητα, ευκαιρία, κίνητρο, να δουλεύουν αρμονικά μαζί. Εντάξει. Κάναμε τη διάγνωσή μας χρησιμοποιώντας το COM-B, ξέρουμε που πονάει το σύστημα. Και τώρα τι? Τώρα έρχεται η ώρα να ανοίξουμε την εργαλειοθήκη μας και να διαλέξουμε τα κατάλληλα εργαλεία για την επισκευή. Περνάμε από τη διάγνωση στη δράση. Και αυτή η εργαλειοθήκη έχει όνομα. Λέγεται τροχός αλλαγής συμπεριφοράς. Είναι ένα φανταστικό πλαίσιο γιατί με το COM-B στην καρδιά του, όπως βλέπουμε, μας δίνει έναν οδικό χάρτη. Μας συνδέει άμεσα το πρόβλημα που βρήκαμε με τις πιθανές λύσεις. Και εδώ είναι όλη η μαγεία. Η διάγνωση του COM-B μας δείχνει κατευθείαν το μονοπάτι. Αν, για παράδειγμα, η διάγνωση έδειξε έλλειψη ικανότητας, τότε ο τροχός μας προτείνει παρεμβάσεις όπως η εκπαίδευση ή η κατάρτιση. Αν το πρόβλημα είναι η ευκαιρία, τότε ίσως χρειάζεται να αλλάξουμε το περιβάλλον. Βλέπετε, δεν μαντεύουμε πια, ακολουθούμε τη λογική. Ας πάμε όμως ένα βήμα πιο βαθιά. Αν οι παρεμβάσεις, όπως η εκπαίδευση, είναι οι γενικές συνταγές, τότε οι τεχνικές αλλαγής συμπεριφοράς, οι BCTs, είναι τα συγκεκριμένα υλικά της συνταγής. Είναι τα ενεργά συστατικά, οι μικρές συγκεκριμένες δράσεις που κάνουν όλη τη δουλειά. Για να το κάνουμε πιο απτό, BCTs είναι πράγματα που όλοι ξέρουμε, αλλά τώρα τα βλέπουμε επιστημονικά. Το να θέτουμε συγκεκριμένους στόχους, το να κρατάμε ένα ημερολόγιο της πρόοδου μας, να ζητάμε υποστήριξη από φίλους, να βάζουμε μια υπενθύμηση στο κινητό.
Ακόμα και το να αφήνουμε τα αθλητικά μας παπούτσια δίπλα στην πόρτα, είναι όλα πανίσχυρες, μετρήσιμες τεχνικές. Ωραία. Κάναμε διάγνωση, διαλέξαμε τα εργαλεία μας, φτάσαμε στο τελικό στάδιο. Πώς θα ενώνουμε όλα αυτά σε ένα συνεκτικό, λειτουργικό σχέδιο. Και κυρίως, πώς βεβαιωνόμαστε ότι δουλεύει. Κάθε καλό σχέδιο ξεκινά με έναν ξεκάθαρο προορισμό. Εδώ μπαίνουν οι στόχοι SMART. Είναι ο ακρογωνιαίος λίθος. Αντί για έναν αόριστο στόχο όπως θέλω να γυμνάζομαι περισσότερο, ένα SMART στόχος είναι θα περπατάω γρήγορα για 30 λεπτά 3 φορές την εβδομάδα αμέσως μετά τη δουλειά. Συγκεκριμένος, μετρήσιμος, εφικτός, τα πάντα. Και το εργαλείο που μας βοηθά να τα συνδέσουμε όλα αυτά είναι η χαρτογράφηση παρέμβασης. Σκεφτείτε το σαν τον αρχιτέκτονα του έργου μας. Είναι η διαδικασία που μας καθοδηγεί βήμα-βήμα για να διασφαλίσουμε ότι κάθε κομμάτι του πάζελ μπαίνει στη σωστή του θέση. Και ορίστε ο χάρτης με τις 6 στάσεις του. Ξεκινάμε με την ανάλυση αναγκών, που ήδη είπαμε. Μετά ορίζουμε τους στόχους μας. Επιλέγουμε τις τεχνικές μας, φτιάχνουμε το πρόγραμμα, σχεδιάζουμε πώς θα το εφαρμόσουμε στον πραγματικό κόσμο και στο τέλος σχεδιάζουμε πώς θα το αξιολογήσουμε. Είναι ένας πλήρης, αλάνθαστος κύκλος. Και αυτό μας φέρνει στο τελευταίο βήμα που δυστυχώς πολλοί το παραμελούν, αλλά είναι ίσως το πιο κρίσιμο απ' όλα. Η αξιολόγηση. Δούλεψε τελικά αυτό που φτιάξαμε? Πέτυχε το στόχο του? Άλλαξε τη συμπεριφορά? Αν δεν μετρήσουμε το αποτέλεσμα, πώς θα μάθουμε και πώς θα γίνουμε καλύτεροι την επόμενη φορά? Νομίζω αυτή η διαφάνεια συνοψίζει τέλεια τη μεγάλη εικόνα. Είναι η μετάβαση από τον παλιό τρόπο, όπου απλά δίναμε μια συμβουλή και ελπίζαμε για το καλύτερο, στο νέο τρόπο, όπου σχεδιάζουμε για την αλλαγή. Κάνουμε διάγνωση, χρησιμοποιούμε στοχευμένα εργαλεία και μετράμε τα αποτελέσματα. Είναι η διαφορά ανάμεσα στην ελπίδα και τη στρατηγική. Και το κεντρικό συμπέρασμα είναι ακριβώς αυτό. Η επιτυχημένη αλλαγή που διαρκεί στον χρόνο δεν είναι θέμα τύχης. Δεν είναι καν θέμα μαγείας ή απλώς δύναμης της θέλησης. Είναι αποτέλεσμα μηχανικής. Είναι σχεδιασμένη. Κατασκευάζεται ακολουθώντας ένα συγκεκριμένο επιστημονικό σχέδιο. Έχοντας λοιπόν αυτό το σχέδιο ως οδηγό, το ερώτημα που προκύπτει είναι ποια είναι η πρώτη συμπεριφορά που έρχεται στο μυαλό και αξίζει να μπει στο μικροσκόπιο, είτε σε προσωπικό επίπεδο είτε σε συλλογικό. Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα μπορεί να είναι η αρχή για κάτι πραγματικά σπουδαίο.